Μιλήσαμε για τον Ησίοδο, εξετάσαμε την Παναγιά του Βυζαντίου και της Τουρκοκρατίας και σήμερα θα αναφερθούμε στη ζωή και κυρίως στο έργο του θα εστιάσουμε σήμερα. Εδώ, στην πλατεία της Άσκρης, μπροστά από την πρωτομή του Ησιόδου. Του Ησιόδου, τον οποίον ενέπνευσαν οι μούσες. Ο ναύαρχος και επίτιμος αρχηγός ΓΕΘΑ, κύριος Χρήστος Λιμπέρης, παρακαλείται για έναν χαιρετισμό. Εδεσιμότατη, κύριε Δήμαρχε, αξιότιμοι προσκεκλημένοι ομιλητές, αγαπητοί συμπολίτες. Παρακαλείται ο κύριος Χαραποστόλης Βασίλειος, καθηγητής Πολιτισμού και Επικοινωνίας Πανεπιστημίου Αθηνών, να απευθύνει έναν χαιρετισμό. Καλησπέρα σας. Κυρίες και κύριοι, είναι ιδιαίτερη χαρά για μένα που βρίσκομαι σε αυτό τον τόπο, εδώ μαζί σας, που είμαστε όλοι υπό την αιγίδα, θα λέγαμε, του μια Ησιόδου. διεθνή διάσταση στην εκδήλωσή μας. Παρακαλούμε την κυρία Στενού Κατερίνα, Διευθύντρια Διαπολιτισμικού Διαλόγου στην UNESCO, για έναν χαιρετισμό. Καλησπέρα σε όλους και πολύ σας ευχαριστώ και για αυτή την τιμή και την πρόκληση, θα έλεγα. Η συγκίνηση είναι ότι βρίσκομαι σε αυτό το χώρο, σε ένα μικρό χώρο, σε μια κουκκίδα γης και μιλάμε για πράγματα που θα μιλούσαμε στα Ηνωμένα Έθνη. Την ανάπτυξη του θέματος θα κάνει ο κύριος Ιωάννης Γκανάσος. Ο Ιωάννης Γκανάσος είναι συγγραφέας και λογοτέχνης. Γεννήθηκε το 1949 στον Άγιο Βλάσιο Βιωτίας, ο οποίος λεγόταν Πανοπεύς κατά την αρχαιότητα. Οι γονείς του, Γεωργοί και Παντοπόλες. Ευτύχησε στο δημοτικό να έχει καλούς και εμπνευσμένους δασκάλους, οι οποίοι μπόρεσαν μετά από τη δική τους τραυματική εμπειρία του πολέμου να μεταλαμπαδεύσουν σε αυτόν και τους μαθητές του το όραμα της δημιουργίας, της ελπίδας, της αγάπης για τη ζωή, τον άνθρωπο και την πατρίδα μέσα από γνήσια πανάρχια ελληνικά ιδεώδη. Τελείωσε το γυμνάσιο στη Λιβαδιά και κλασικό λύκειο στην Αθήνα. Νέες εμπειρίες και νέες γνωριμίες, μεγαλύτερη δυνατότητα για μάθηση και γνώση. Η μεγάλη ευχέρεια στα μαθηματικά, την φυσική, την χημεία και το πάθος του για κάθε είδους πειράματα προδιέγραψαν τις μετέπειτα σπουδές του. Φοιτήσε στο Πολυτεχνείο της Μπολόνιας της Ιταλίας και πήρε το πτυχίο του ηλεκτρολόγου μηχανικού. Εργάστηκε ως μηχανικός σε εργοστάσια υψηλής εφαρμοσμένης τεχνολογίας και ερεύνης. Συνεχίζει να εργάζεται ως ελεύθερος επαγγελματίας στην Αθήνα και Πειραιά έως σήμερα. Ο κρυφός πόθος του και η λανθάνουσα αγάπη του για τα μυστήρια του κόσμου τον έφεραν από νωρίς στο κατόφλι της Δημοτικής Βιβλιοθήκης της Λιβαδιάς, καθώς και σε εκείνες των Αθηνών και της Μπολόνιας αργότερα. Την επιβεβλημένη μελέτη της φυσικής, των μαθηματικών, της ηλεκτροτεχνίας που το πανεπιστημιακό πρόγραμμα απαιτεί, συμπληρώνει ο λαμπρός και θαυμάσιος κόσμος της φιλοσοφίας και της λογοτεχνίας, οι αποκαλύψεις της αρχαιολογίας, η ενιγματική ομορφιά και ο συμβολισμός της μυθολογίας. Παρακολούθησε επί μακρόν μαθήματα και σεμινάρια φιλοσοφίας, λογοτεχνίας, αρχαιολογίας και γλώσσης. Έχει κάνει εκατοντάδες ομιλίες, κυρίως φιλοσοφικού περιεχομένου ή σχετικές με την αρχαία ελληνική επιστήμη, σε συνδυασμό με τα σύγχρονα επιτεύγματα των θετικών επιστημών, της φυσικής και της αστρονομίας. Το 1995 εξέδωσε το βιβλίο Πανοπεύς, Μύθος, Ιστορία, Παράδοση, με πρώτη παρουσίαση στους κατοίκους του χωριού του, οι οποίοι τον περιέβαλαν με ιδιαίτερη θέρμη. Το έτος 2000 επανεκδόθηκε και κυκλοφορεί πανελληνίως με επενετικές κριτικές. Έχει έτοιμα προς έκδοση δύο μεγάλα έργα. Το πρώτο είναι ποιητικό, γραμμένο σε 4.444 δεκαπεντασύλλαβους με το τίτλο «Το έπος των μηνιών αργοναυτών του Πανοπέως» ως θεατρικό δρόμενο και το δεύτερο φιλοσοφικό με τον τίτλο «Πλάτωνος Τίμεος». Έργο υψηλού φιλοσοφικού στοχασμού και επιστημονικής ερεύνης, όπου πραγματεύεται την κοσμογονία, την ψυχογονία και την ανθρωπογονία του Πλάτωνος μέσω των μαθηματικών, της μουσικής, της φυσικής και της συγχρόνου φυσικής και αστρονομίας. Ο κύριος Γκανάσος παρακαλείται να λάβει το λόγο.
Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας. Η απόψινή πρόσκληση και η παρουσία σας με τιμά ιδιαιτέρως και σας ευχαριστώ θερμώς. Από αυτό εδώ το ελεύθερο βήμα που προάγει τον πολιτισμό και την αυτοσυνειδησία μας ως Έλληνες, απευθυνόμενος στους διοργανωτές και εμπνευστές της απόψινής συνάντησης, θέλω να ευχαριστήσω όλους όσοι συνέβαλαν στην πραγματοποίησή της και ιδιαιτέρως τον φίλο Γιάννη Πέπα. Μεγάλη η ευθύνη της βαρισίμαντης κληρονομιάς και αδιαμφισβήτητο το ιστορικό προνόμιο των κατοίκων της Άσκρης. Εκστατική, βαθιά αλλά και λυσιμελής η συγκίνηση του υποφαινομένου όταν καλείται στο βήμα αυτού του διασύμου στα πέρατα της γης τόπου, όπου με τα μάτια της ψυχής του διακρίνει σε κάθε του κίνηση τα ανεξίτηλα ίχνη που άφησαν οι θεϊκές μορφές των τεχνών και των επιστημών μούσες, καθώς και ο υμνητής αυτών και της ελληνικής φυλής Ισίωδος. Σεβασμός και δέος όταν παρευρίσκεται στα μέρη όπου περπάτησε ένας εκ των μεγίστων μηχανικών της αρχαιότητος. Μορφές και πρόσωπα καταστερισμένα στο στερέωμα της αιωνίας ελληνικής αλλά και πανανθρωπίνης μνήμης. Απόψε σας καλώ να ταξιδέψουμε στο χρόνο και ευελπιστώ να καταδείξω τα αόρατα νήματα που συνδέουν την πόλη της Άσκρης με την περίλαμπρη και πασίγνωστη Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου. Συνδετικός κρίκος αυτού του εγχειρήματος το διάσημο τέκνο αυτής. Ένας εκ των μεγίστων μηχανικών της αρχαιότητος και της ιστορίας των επιστημών. Η πόλη του Μεγάλου Αλεξάνδρου χτίζεται το χειμώνα του 332 με 331 π.Χ. Ο Πτολεμαίος ο Α ο Σωτήρ, ο οποίος διαδέχθηκε τον Αλέξανδρο, καθιστά την Αλεξάνδρεια πρωτεύουσα της Αιγύπτου. Ο ίδιος και οι δύο επόμενοι Πτολεμαίοι, με στόχους και έργα μεγάλης πνοής και εμβέλειας, μεταμορφώνουν την νεοειδρυθήσα πόλη σε μέγιστο εμπορικό, πολιτιστικό, πνευματικό και επιστημονικό κέντρο του τότε γνωστού κόσμου, εφάμιλο των Αθηνών. Σημαντικότατη είναι η ίδρυση της περίφημης βιβλιοθήκης της, όπου συγκεντρώνεται όλη η γραπτή γνώση της εποχής. Η Αλεξάνδρεια γίνεται ισχυρός πόλος έλξης και πλήθος κόσμου σειραίει ακατάπαστα σε αυτήν και την γιγαντώνει. Απλοί άνθρωποι, τεχνίτες, έμποροι, λόγοι και επιστήμονες από κάθε γωνιά της Ελλάδος και του τότε γνωστού κόσμου. Άνθρωποι με οράματα και στόχους που επιθυμούν διακαώς να αποκτήσουν γνώση και αγαθά, αλλά και φωτισμένα μυαλά με υψηλές πρωτότυπες και κοινοτόμες ιδέες, έτοιμοι να ρηχθούν με πάθος στην υλοποίησή τους, δεδομένου ότι το περιβάλλον τους ευνοεί δημιουργικά. Θεωρίες, μελέτες, σχέδια και εφαρμογές επί παντός του επιστητού, που προάγουν και εξακοντίζουν σε πρωτοφανή επίπεδα κάθε τέχνη και επιστήμη, αλλά κυρίως αυτό που αποκαλούμε εφαρμοσμένη τεχνολογία. Φίλες και φίλοι, μέχρι ολίγων δεκαετιών, είτε από έλλειψη καταρτισμένων ανθρώπων, είτε από την αδυναμία πρόσβασης στα αρχαία σωζόμενα συγγράμματα των προγόνων μας, τα περισσότερα των οποίων ευρίσκονται σε καθιδρύματα και συλλογές του εξωτερικού, επικρατούσε η άκρος εσφαλμένη άποψη ότι ναι μεν οι πρόγονοί μας ανέπτυξαν πρώτοι την πολιτική, την φιλοσοφία, τις επιστήμες, το θέατρο, την ποίηση και κάθε άλλο θεωρητικό τομέα του πνεύματος και του πολιτισμού,
αλλά διακατεχόντουσαν δήθεν από μια αποστροφή στην τεχνολογία. Η πραγματικότητα όμως είναι κραυγαλαίως διαφορετική. Φτάνει να αναφέρουμε ότι περίπου το 1500 π.Χ. οι μηνύες του Ορχομενού κατασκευάζουν το γιγάντιο αποστραγγιστικό έργο της Κοπαΐδας με σύραγγα πλέον των 2 χιλιόμετρων στο βουνό προς τη Λάριμνα. Το 600 π.Χ. ο μηχανικός Ευπαλίνος για την ίδρυυση της Σάμο κατασκευάζει αγωγό 2 χιλιόμετρων με σύραγγα 1 χιλιόμετρο στο βουνό. Το 500 π.Χ. αρχίζει η εξόρυξη μολύβδου και ασημνιού στο Λαύριο. Το 400 π.Χ. ο αρχίτας ο Ταραντίνος εφευρίσκει τον Κοχλία, την Βίδα και την Τροχαλία και αρχίσουν να κατασκευάζονται οι πρώτες ανυψωτικές μηχανές όπως τρίποδα, γερανή, βαρούλκα, τροχαλίες και άλλα. Και φτάνουμε στις αρχές του 3ου π.Χ. αιώνα, όπου από την Άσκρη ξεκινά για την Αλεξάνδρεια γεμάτος όνειρα και ιδέες, μάλλον μαζί με τον πατέρα του ο Κτησίβιος. Έχοντας γαλουχηθεί στα νάματα της Κοιλάδος των Μουσών με τα έργα του Ησιώδου, εγκληματίζεται εύκολα στη νέα πόλη του Φωτός, αναγνωρίζεται το σπινθυροβόλο επιστημονικό εφευρετικό του ταλέντο και αναδεικνύεται γρήγορα σε μία εξέχουσα επιστημονική μορφή της εποχής του με το όνομα Κτησίβιος ο Ασκρινός ή Κτησίβιος ο Ασκραίος. Επιφανής πολίτης και επιστήμον, μεγάλος μαθηματικός και φυσικός, μηχανικός και υφευρέτης της αρχαίας Ελλάδος, κατατάσσεται συγκρινόμενος ως προς την ιδιοφυΐα του αμέσως μετά τον Αρχιμίδη και της ιδίας αξίας με τον άλλο μεγάλο εφευρέτη και μηχανικό τον Ήρωνα τον Αλεξανδρέα, του οποίου υπήρξε καθηγητής. Ο σύγχρονος μηχανικός ταπεινά υποκλίνομαι στη μεγαλοφυΐα του και στο σπινθυροβόλο εφευρετικό του πνεύμα. Επειδή η διασωθήσα καταγεγραμμένη πολυσήμαντη δραστηριότητα του Κτησιβίου επικεντρώνεται στην ενήλικη περίοδο της ζωής του, στην Αλεξάνδρεια, στην οποία μπορούμε να πούμε ότι πολιτογραφείται, όπως άλλωστε θα ήταν αναμενόμενο, περνά σε δεύτερη μοίρα η ιδία η καταγωγή του, με αποτέλεσμα σε κάποιους σχολιαστές του να επικρατεί μία μικρή σύγχυση περί αυτής. Ο Παυσανίας ο περιηγητής όμως, επισκεπτόμενος και καταγράφοντας την περιοχή εδώ, είδε στο άλσος των Μουσών μεταξύ των άλλων και το άγαλμα της Αρσινόης, της αδελφής και γυναίκας του Πτολεμαίου του Δευτέρου του Φιλάδελφου. Επειδή όμως η Αρσινόη παριστάνεται πάνω σε χάλκινη στρουθοκάμιλο και η στρουθοκάμιλη ήταν πουλιά της Αφροδίτης, συνεπάγεται ότι αυτή η απεικόνιση της Αρσινόης έγινε μετά την θεοποίησή της, οπότε και λατρεύτηκε ως Αφροδίτη. Και ενώ όλα τα αγάλματα που κοσμούν το άλσος των Μουσών δένουν απολύτως με τη μακραίωνη κουλτούρα των κατοίκων της Άσκρης, το άγαλμα της Αρσινόης, της βασίλισσας της Αιγύπτου, αποτελεί εξαίρεση. Προφανώς αυτό θα το έστειλε κάποιο σημαντικό πρόσωπο και παράγοντας της Αλεξανδρίας, που είχε σημαντική σχέση με την πόλη της Άσκρης. Ένας τέτοιος θα μπορούσε να είναι ο Κτησίβιος ο Ασκρινός, ο οποίος ήταν όντως από την Άσκρη και είναι αυτός που έδωσε στον Ζηνόδοτο τα πραγματικά στοιχεία της πόλης για την διόρθωση της Ηλιάδος σε Άσκρη Πολυστάφυλλος,
αντί για άρνη πολυστάφυλλος. Ο Κτησίβιος ο μηχανοποιός, όπως τον αποκαλεί ο Αθήνεος, πραγματοποιεί μελέτες και πειραματίζεται με τις πιθανές χρήσεις και εφαρμογές του πεπιεσμένου αέρος και θεωρείται ο πατέρας της πνευματικής επιστήμης, αεροδυναμικής, καθώς και ο ιδρυτής της περίφημης Αλεξανδρινής Σχολής των Μηχανικών. Αν και κανένα από τα συγγράμματά του δεν έφτασε ως εμάς, έχουμε αρκετές και επαρκείς αναφορές για το θεωρητικό και εφαρμοσμένο έργο του, τόσο από τα γραπτά των μετέπειτα σχολιαστών του και συνεχιστών, όσο και από τις ίδιες τις κατασκευές του, που συνέχιζαν επί αιώνες να αναπαράγονται και να χρησιμοποιούνται όμοιες ή με κάποιες αναμενόμενες παραλλαγές και βελτιώσεις, πάντα όμως στηριγμένες στις αρχές των ειδικών του εφευρέσεων. Αναλυτικές πληροφορίες για το πλούσιο συγγραφικό του έργο και τις σημαντικότατες, καινοτόμες και πρωτότυπες εφευρέσεις του βρίσκουμε στο Ρωμαίο συγγραφέα, αρχιτέκτονα και μηχανικό Βιτρούβιο, στον Φίλωνα τον Βυζάντιο, στον Αθήνεο, στον Κωνσταντίνο VII τον Πορφυρογέννητο, στον Αθήνεο τον Αυκρατίτη, στον Αριστοκλή και άλλους. Γνωρίζουμε μάλιστα τους τίτλους των συγγραμμάτων του. Πρώτον, υπομνήματα μηχανικά. Δεύτερον, βελοποιητικά, που αφορούσε περιγραφές και μαθηματικές μελέτες για εφαρμογή σε πολιορκητικές μηχανές που λειτουργούν με χορδές και τεντωμένους ημάντες που εκτοξεύουν σε μεγάλη απόσταση κατευθυνόμενα βέλη, όπου το τέντομα επιτυγχάνεται με σύστημα τροχών. Τρίτο, περιπνευματικής, που όπως αναφέρει ο όρος αφορούσε εφαρμογές πεπιεσμένου αέρος. Τέταρτο, απομνημονεύματα, όπου κατέγραφε όλες τις μελέτες του και τις εφευρέσεις του. Οι πιο γνωστές από τις εφευρέσεις του είναι οι εξής: η καταπληκτική εφεύρεση του εμβόλου σε συνδυασμό με τον κύλινδρο που θα δώσουν μαζί με το κυρτό συμφώνιο και τις κονικές βαλβίδες μεγάλη όθηση για σωρία μελλοντικών εφαρμογών σε μία τεραστία ποικιλία μηχανών. Η αντλία πίεσης, είτε η πρώτη πιεστική μηχανή που έφερε 2 έμβολα, πιστόνια, η καταθλιπτική αναρροφητική αντλία χειροποίητη που χρησιμοποιείται σχεδόν και σήμερα από πυροσβέστες κυρίως, όπως και στην εποχή του. Ήδη πυροσβέστες στην Αλεξάνδρεια την χρησιμοποιούσαν. Το υδραυλικό ορολόγιο και το υδραυλικό μουσικό όργανο ή υδραυλης πρόκειται για το πρώτο πληκτροφόρο όργανο της αρχαιότητος και αποτελεί έναν πρόδρομο του εκκλησιαστικού οργάνου της Δυτικής Ευρώπης. Αυτό συνεχιζόταν να κατασκευάζεται και γύρω στο 1000 μετά Χριστόν Βυζαντινός αυτοκράτορ, που μου διαφεύγει τώρα το όνομα, χάρισε το πρώτο όργανο στη Ρώμη και έκτοτε το βλέπουμε σχεδόν σε όλους τους ναούς τους καθολικούς. Ας δούμε μερικές από τις σημαντικότερες εφευρέσεις του. Η πολιορκητική μηχανή προστατευμένης αναρρίχησης. Έγινε μια προσπάθεια να παρουσιαστεί η κυρίως ιδέα της μηχανής. Λείπουν οι τροχαλίες, τα σκοινιά, αλλά η κυρίως ιδέα είναι κατά αυτόν τον τρόπο. Γνωρίζουμε ότι ανέκαθεν οι επιτιθέμενοι σε μια πόλη, πέραν της διάρρηξης των θυρών, των φρουρίων και της κατακριμνήσεως μέρος των τυχών, με ποικίλες μεθόδους και κατασκευές, γινόταν συχνά, αν όχι πάντοτε,
και η αναρρίχηση των τυχών με κλίμακες, σκάλες. Μέθοδος όμως η οποία είχε τεράστιες απώλειες για τους επιτιθεμένους. Ο Κτησίβιος ο Ασκρινός, ο εν Αλεξανδρία μηχανικός κατά τον Αθήναιο, μελετά, σχεδιάζει και κατασκευάζει μία νέα πολιορκητική μηχανή, η οποία προσφέρει μία ακούραστη και παντελώς ασφαλής για τους πολιορκητές αναρρίχηση. Πρόκειται για ένα τετράτροχο όχημα, το οποίο φέρει στη μέση αυτού 2 καθέτους ξύλινους δοκούς, δηλαδή 2 ξύλινους άξονες αρκετού ύψους. Μία τετράγωνη ξύλινη βάση, πάτωμα, μεγάλη όσο περίπου το πλάτος της αμάξης, η οποία φέρει 2 στρογγυλές οπές με διάμετρο μόλις λίγο μεγαλύτερη από την διάμετρο των ξυλίνων δοκών. Η απόσταση των κέντρων των οπών είναι ακριβώς ίδια με την μεταξύ των ορθίων δοκών απόσταση, ώστε το ξύλινο αυτό πάτωμα, όταν περάσει μέσω των στρογγυλών οπών στους κατακορύφους άξονες, να ανεβοκατεβαίνει εύκολα. Η βάση αυτή αποτελεί στην κυριολεξία το πάτωμα ενός τετραγώνου ξύλινου θαλάμου, σύριγγα, τέτοιου μεγέθους, ώστε να δύναται να εισέρχεται και να εξέρχεται εύκολα από τη θύρα αυτού ένας οπλισμένος άνδρας. Η κατασκευή είναι καλυμμένη και με υγρά δέρματα, ώστε να προστατεύεται και από την ρήψη έφλεκτων υλικών. Πώς λειτουργεί? Αφού σπρωχθεί η άμαξα στη βάση του τείχους και εισέλθει ο οπλισμένος άντρας εντός του θαλάμου, με ένα σύστημα αλυσίδων ή σχοινιών και τροχαλιών, ο θάλαμος, γλιστρώντας τους 2 άξονες, ανέρχεται μέχρι το χείλος του τείχους, όπου ο πλήτης ανοίγει τη θύρα και βγαίνει. Πρόκειται στην κυριολεξία για ένα ξύλινο ανελκυστήρα, ασανσέρ, ο οποίος ομοιάζει πολύ με τους εξωτερικούς ανελκυστήρες των σημερινών κτηρίων. Η λειτουργία του θα φάνταζε κάτι ανάλογο. Το υδραυλικό ορολόγιο του Κτησιβίου. Μέχρι την εποχή του χρησιμοποιούνται οι λεγόμενες κλεψίδρες ή τη δοχεία με συγκεκριμένη ποσότητα νερού, το οποίο ρέει από μια μικρή οπή σε υπολογισμένο χρόνο, και τα ηλιακά ορολόγια, των οποίων μια σταθερή ράβδος ρίχνει τη σκιά της σε διαβαθμισμένο κανόνα, καντράν, και φυσικά λειτουργεί μόνο με ηλιοφάνεια. Η απλή κλεψίδρα μπορεί να λειτουργήσει επαρκώς μόνο ως χρονόμετρο συγκεκριμένης διαρκείας και όχι ως ορολόγιο, διότι δεν έχει σταθερή ροή νερού εξαιτίας της μεταβαλλομένης πίεσης κατά την εκένωσή της. Όσο αδειάζει το νερό, μικραίνει η πίεση και στάζει πιο αργά, οπότε δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ως χρονόμετρο. Ο Κτησίβιος επινοεί μία βελτιωμένη κλεψίδρα ή δοχείο σταθερής ροής. Επιτυγχάνει να φτιάξει κάτι ώστε το νερό να έχει σταθερή πίεση μέσα το δοχείο και κατ' επέκταση να έχει σταθερή ροή. Για να επιτύχει τον έλεγχο της ροής του νερού, κατασκευάζει στον τόρνο 2 κόνους, έναν συμπαγή και έναν κύλο. Ο κύλος είναι το επάνω μέρος από το σωλήνα και ο συμπαγής είναι ο άλλος που τον κλείνει, αρσενικός θηλυκός, έτσι ώστε να ταιριάζουν ακριβώς και στεγανά ο ένας μέσα στον άλλον. Με αυτό το σύστημα πλωτήρα ακροφυσίου επιτυγχάνεται η ελεγχομένη εισρωή νερού στο δοχείο. Μεγάλο επίτευγμα. Η ιδιοφυής αυτή εφεύρεση αποτελεί το αρχαιότερο γνωστό κλειστό σύστημα αυτομάτου ελέγχου,
εξασφαλίζοντας σταθερή στάθμη και σταθερή ροή καθ' όλη τη διάρκεια της λειτουργίας του. Παρέχεται έτσι η δυνατότητα με το χρυσό αυτό ακροφύσιο κατά τον Βιτρούβιο να κατασκευαστεί ένα ορολόγιο μεγάλης ακριβίας. Να φανταστούμε ότι το εφάμιλο σε ακρίβεια ορολόγιο θα κατασκευαστεί μετά τουλάχιστον 1700 χρόνια. Και αυτό με τη μελέτη του εκκρεμούς. Δηλαδή θα φτάσουμε γύρω στο 1600 και για να κατασκευαστεί ένα άλλο ορολόγιο τόσο μεγάλης ακριβίας. Η περιγραφή του έχει ως εξής. Εδώ είναι δύο ορολόγια. Από την τροφοδοτουμένη συνεχώς με νερό κλειψίδρα του κτησιβίου και από το ακροφύσιο αυτής ρέει σταθερή ποσότητα νερού σε ένα μεγάλο δοχείο και ανυψώνει ένα πλωτήρα. Στον πλωτήρα είναι προσαρμοσμένη μία κατακόρυφος ράβδος και επάνω σε αυτήν ένα αγαλματίδιο που λειτουργεί ως δείχτης και δείχνει τις ώρες επάνω σε μία κατακόρυφη διαβαθμισμένη επιφάνεια, της οποίας η κλίμακα μεταβάλλεται με προσθήκη ή αφαίρεση παρεμβλημάτων ανάλογα με τις αυξομοιώσεις της διαρκείας των ωρών. Τι σημαίνει αυτό, αυξομοίωση της διάρκειας των ωρών? Για μας μέχρι εδώ θα ήταν τέλειο το ρολόι και είχε επιλύσει για μας σήμερα. Αλλά τότε είχαν μια δυσκολία. Θα την πούμε. Στην ράβδο είναι επίσης προσαρμοσμένος ο δοντοτρός τροχός που κινεί ένα κατακόρυφο τύμπανο με χαράξεις κάθετους για τους μήνες. Έχει επάνω κάθε πλευρά, έχει τις χαράξεις για κάθε μήνα. Και εγκάρσιες διαβαθμίσεις, όχι όμως παράλληλες όπως τα βάζαμε σήμερα, αλλά και κλειμμένες για τις ώρες, έτσι ώστε να συνυπολογίζεται η μεταβολή της διαρκείας των ωρών ανά μήνα. Εδώ πρέπει να πούμε για μια ιδιαιτερότητα των αρχαίων. Οι ώρες δεν είχαν σταθερή διάρκεια στην αρχαιότητα. Η νύχτα όπως και η μέρα χωριζόντουσαν σε 12 ίσα μέρη ανεξαρτήτως της εποχής του χρόνου. Δηλαδή κάθε μέρα του χρόνου και κάθε νύχτα χωριζόταν σε 12 ίσα μέρη. Το 1/12 αυτού ήταν η ώρα. Άρα δηλαδή το χειμώνα που η νύχτα είναι μεγάλη ήταν και οι ώρες μεγαλύτερης διαρκείας. Οπότε ο κτησίβεος έπρεπε να λύσει και αυτό το πρόβλημα. Εμείς δεν το έχουμε σήμερα, όλες οι ώρες έχουν την ίδια διάρκεια. Κατά συνέπεια, όπως είπα, άλλη ήταν η διάρκεια της ώρας την ημέρα και άλλη εκείνη της νύχτας και αυτό άλλαζε καθημερινώς. Συνέπιπταν μόνο κατά τις ησημερίες, ενώ διέφεραν το μέγιστο κατά τα ηλιοστάσια. Εικάζεται ότι ένα τέτοιο παρόμοιο υδραυλικό μηχανισμό διέθετε το ορολόγιο του Κυρίστου Ανδρονίκου στο σωζόμενο πύργο των ανέμων κάτω από την Ακρόπολη. Ο Κτησίβιος με τη νέα εφεύρεσή του επιλύει με τον αυτομάτως αυτορυθμιζόμενο υδραυλικό του μηχανισμό την μετακίνηση του οροδείκτη με τη μεγίστη ακρίβεια. Όσον αφορά τώρα τις ώρες που έχουν διαφορετική διάρκεια, και αυτό ας πούμε τη μεγίστη ακρίβεια την απαιτεί ένα χρονόμετρο και με μαθηματικό γεωμετρικό σχεδιασμό και υπολογισμό την χάραξη για την ανάγνωση των ωρών μεταβαλλομένης διαρκείας κατά την συνήθεια της εποχής. Και πάμε τώρα στην καταθλιπτική αντλία του Κτησιβίου. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η δίδυμη αναρροφητική καταθλιπτική εμβολοφόρα αντλία υγρών αποτελεί το αριστοργηματικό εφεύρεμα του Κτησιβίου
όχι μόνον ένεκα της ευρείας χρήσεως έως και σήμερα σε χιλιάδες εφαρμογές, αλλά κυρίως γιατί τα διάφορα μέρη αυτής αποτέλεσαν έκτοτε τα κύρια λειτουργικά εξαρτήματα των ατμομηχανών και των μηχανών εσωτερικής καύσεως. Η αντλία αποτελούταν από δύο έμβολα που παλινδρομούσαν με τη βοήθεια αρθρωτών μοχλίσκων και χειρομοχλών εντός δύο κατακορύφων κυλιντρικών δοχείων βυθισμένων στο προσάντλησε είδωρ. Στον υπερυψωμένο πυθμένα των δοχείων βρίσκονταν οι ανεπίστροφες βαλβίδες εισαγωγής ύδατος. Οι σωλήνες εξαγωγής ύδατος κατέληγαν στον πυθμένα ενός ενδιαμέσου δοχείου που έφερε τις ανεπίστροφες βαλβίδες εξαγωγής ύδατος. Κατά την ανωδική κίνηση του εμβόλου δημιουργείται υποποίηση και συντελείται έτσι η αναρρόφηση του ύδατος. Κατά την καθοδική κίνηση του εμβόλου, το είδωρ καταθλίβεται στο ενδιάμεσο δοχείο που έφερε ένα στεγανό κάλυμα τύπου ανάστροφης χωάνης και τον κατευθυντήριο σωληνίσκο εξαγωγής του. Η εναλλασσομένη αντίθετη κίνηση των εμβόλων, ένα είδος τραμπάλας, θα έχουμε τη χαρά να τα δούμε, προκαλεί την συνοχή ροής ύδατος με πίεση. Γίνεται ευκόλως αντιληπτό ότι όσο πιο ακριβής είναι η εσωτερική τόρνευση και λίανση του κυλίντρου, καθώς και η ακριβής ολισθένουσα εφαρμογή του δίσκου του εμβόλου εντός του κυλίντρου, τόσο αυξάνεται η απόδοση της αντλίας. Μια τέτοια αντλία, καταλήλως προσαρμοσμένη, δύναται να μετατραπεί σε αντλία αέρος. Η Ύδραυλης. Ο Κτησίβιος διακατεχόταν από ένα ευρύ φάσμα τεχνικών ενδιαφερόντων και η εποχή του παρήχε μεγάλες πρακτικές δυνατότητες ένεκα της ευχερεστέρας χρήσης των μετάλλων. Ως φυσικός κυρίως τον ενδιαφέρει και μελετά την φύση του αέρα, την δύναμη και την ταχύτητα της κινήσεώς του, την δυνατότητα συσσόρευσης ενεργείας κατά την συμπίεσή του και την απόδοση έργο κατά την αποσυμπίεσή του, όπως αναφέρει ο Φίλων ο Βυζάντιος. Πλούσιος λοιπόν σε ιδέες, εφευρέτης, κατασκεύασε μηχανές που η λειτουργία τους στηρίζεται στην εκμετάλλευση του συμπιεσμένου αέρος. Προσαρμόζοντας τις αρχές λειτουργίας της αντλίας του, τους βασικούς μηχανισμούς αυτής και την μουσική αυλητική του γνώση, κατασκεύασε το πρώτο μουσικό όργανο με πλήκτρα, το πρώτο πολυφωνικό όργανο στην ιστορία. Ένας έξυπνα σχεδιασμένος και κατασκευασμένος μηχανισμός επέτρεπε σε μια αεραντλία να αποθηκεύει τον συμπιεσμένο αέρα σε μια δεξαμενή και με την βοήθεια υδραυλικού συστήματος να τον στέλνει με διαρκώς σταθερή πίεση για τη λειτουργία του οργάνου. Έτσι, κάθε πλήκτρο μπορούσε πάντα να στέλνει σε κάθε αυλό σταθερή πίεση αέρα, όπως δηλαδή λειτουργεί σήμερα το εκκλησιαστικό όργανο. Κυρίες και κύριοι, μετά τον πρώτο εντυπωσιασμό οι αναφερόμενες κατασκευές, μικρό μόνον μέρος εκατοντάδων άλλων, μπορεί να μοιάζουν παροχημένες, συγκρινόμενες με τις αντίστοιχες σημερινές εξελιγμένες μορφές τους. Δεν πρέπει όμως να μας διαφεύγει της προσοχής το γεγονός ότι την ελληνιστική αυτή περίοδο με πρωταγωνιστές τους μεγάλους εφευρέτες όπως ο Κτησίβιος, ο Ήρων, ο Αρχιμίδης, ο Αρχίτας και πολλοί άλλοι, συντελείται στον ευρύτερο ελληνικό χώρο με κυρίαρχα κέντρα την Αλεξάνδρεια, τις Σιρακούσες και τον Τάραντα, ένα πρωτοφανές τεχνολογικό θαύμα. Η επινόηση της κατασκευής και χρήσης στην αντλία του Κτησιβίου, του συστήματος κυλίντρου εμβόλου και των βαλβίδων θα δώσει ισχυρό κίνητρο στους μεταγενεστέρους εφευρέτες να τα χρησιμοποιήσουν με κάπως αντίστροφη λειτουργία
και να κατασκευάσουν τις μηχανές εσωτερικής καύσεως. Αντί να πιέζουμε το έμβολο και να συμπιέζεται ο αέρας, και με καύσιμο γίνεται εκτόνωση και κινείται το έμβολο που θα κινήσει τροχούς, και ξέρουμε αυτοκίνητα και κάθε μηχανή που καίει υγρά, καύσιμα, κινείται με αυτόν τον τρόπο, χάρη στο κτησίδιο. Την ίδια εποχή εφευρέθηκαν οι αυτόματοι μηχανισμοί και πρωτομελετήθηκαν οι αρχές της αυτοματοποιητικής, όρος αλεξανδρινός από τότε. Το τόσο σύνηθες σημερινό οδόμετρο κοντέρ, που νομίζουμε φτιάχτηκε πριν κάναν αιώνα, εφευρέθηκε, κατασκευάστηκε και χρησιμοποιήθηκε την ίδια εποχή. Το κοντέρ είναι εφεύρεση 2.200 τουλάχιστον ετών. Τα αυτόματα μηχανήματα, στα οποία εισάγεις ένα κέρμα και παίρνεις κάτι, ένα αναψυκτικό, ένα εισιτήριο ή οτιδήποτε άλλο, σχεδιάστηκαν, μελετήθηκαν και κατασκευάστηκαν την ίδια εποχή, πριν 2.200 χρόνια. Δεν είναι καινούρια εφεύρεση. Την ίδια εποχή αυτόματα μικρά θέατρα, κουρδισμένα, μετακινούνται αυτομάτους, δίνουν παραστάσεις, παράγουν μελωδικούς ήχους. Με την ρήψη ενός κέρματος στο βωμό κάποιων ναών, εννοείς απ' έξω, παίρνεις αυτομάτως συγκεκριμένη ποσότητα λαδιού και κατά την θυσία που κάνεις, κρυφό υπόγειο πολύπλοκο σύστημα βασισμένο στους αναφερομένους μηχανισμούς ανοίγει αυτομάτως τις πόρτες των ναών και αυτομάτως τις κλείνει όταν τελειώσει το λάδι. Να μην μας διαφεύγει της προσοχής και το γεγονός ότι περίπου το 100 π.Χ. κάπου στην Ρόδο κατασκευάστηκε ο περίφημος μηχανισμός των αντικυθύρων ή προσομοιητής της ουρανίας σφαίρας, δηλαδή πριν 2.000 τόσα χρόνια κατασκευάστηκε ένας τέλειος μηχανικός αστρονομικός υπολογιστής που υπολόγιζε εκλήψεις ηλίου, σελήνης και άλλα αστρονομικά και ημερολογιακά γεγονότα, όπως ήταν οι αγώνες οι Ολυμπιακοί, Νέμεων κτλ. Όταν μιλάμε για αυτόν τον μηχανισμό των αντικυθύρων το 100 περίπου π.Χ., είναι σαν κάποιοι αρχαιολόγοι να έχουν ανασκάψει σε ένα βυζαντινό κτίσμα περίπου το 1000 μετά Χριστόν και να βρουν ένα λαπτόπ. Τόσο αντιστοιχεί η τεχνολογία. Η κατασκευή του 100 π.Χ. είναι τόσο προχωρημένη που σαν να βρίσκε κανείς ένα λαπτόπ το 1000 μετά Χριστόν. Είναι τόσο πλούσια, τόσο πολυπίκυλη και ραγδαία η τεχνολογική εξέλιξη που κάποιοι διατύπωσαν την άποψη ότι αν δεν σταματούσε σχεδόν από τόμο Σένεκα πολεμικών σειράξεων και άλλων ιστορικών γεγονότων, η βιομηχανική λεγόμενη επανάσταση θα είχε συντελεστεί περί το 600 μετά Χριστόν και ο άνθρωπος θα πατούσε το πόδι του στη σελήνη περί το 1000 μετά Χριστόν. Τέτοια ήταν η τεχνολογία της ελληνιστικής περίοδου. Φίλες και φίλοι, γνωρίζουμε ότι από την απότερη ιστορική εποχή στον ευρύτερο ελληνικό χώρο της Μεσογείου, με μία προοδευτικώς μειωμένη στέρηση χρόνου, συνοδεπορούσαν τα θεωρητικά επιχάρτου επιτεύγματα των προγόνων μας ως προς το πρακτικό μέρος της υλοποίησής τους, διότι η προμήθεια και η επεξεργασία των υλικών, ιδιαιτέρως των μετάλλων, απαιτούσε τεράστιες δαπάνες. Τηρουμένων των αναλογιών, στον σύγχρονο κόσμο η χρονική αυτή στέρηση τείνει να μηδενιστεί, όπως ξέρουμε. Περαίνον τον λόγο μου, δηλώνω ηθική συμμετοχή και προσωπική παρουσία στις πολιτικές εκδηλώσεις Μουσεία 2013 και σας ζητώ 2 λεπτά χρόνου
για να εκφράσω μέσα από τα μύχια της ψυχής μου κάποιες σκέψεις που με κάνουν να πιστεύω ακραδάντως ότι οφείλουμε να είμεθα ευτυχείς που ζούμε σε αυτόν εδώ τον τόπο. Οι πρόγονοί μας, έχοντας πλήρη επίγνωση της καταγωγής των και της προελεύσεώς των, γεννημένοι από την μητέρα Αγίου όπως τόνισε και ο Ισοκράτης, εμφορούμενοι από το ερευνητικό εκείνο πνεύμα το οποίο ήξευρε να ονειρεύεται το ιδανικό και πεπισμένοι από την μοίησή του στα Θεία Μυστήρια και τις δυνατότητες της ανθρωπίνης ανελήξεως, συνέλαβαν την απολωνία γνώση εντός του διονυσιακού βακχικού ηλίγκου της αληθείας, όπου τα πάντα ρέουν, πάλλονται και δονούνται στην κοσμική περιδίνηση ενός διαλεκτικού ανωδικού σπυροειδούς. Ανέπτυξαν και γαλουχήθηκαν με τη λυρική ευμορφία της ποιήσεώς τους. Λυκνίστηκαν στη ρυθμική ουρανία αρμονία της μουσικής τους. Εθαύμασαν το κάλος των πλαστικών τους τεχνών μέσω της ορφικής κοσμοθεάσεως και της ανατανήσεως της ψυχής τους να πλησιάσει και να αρμονιστεί με το σύμπαν το οποίο τους περιβάλλει, το τόσο οικείο και οι προσφυλές σε αυτούς θείο εξέφρασαν δια της μεγαλοσύνης της ελληνικής γλώσσης την ευμορφία της φύσεως, διατύπωσαν εναργώς συμπαντικές αιώνιες αλήθειες και θέλησαν να χαρούν με όλες τους τις αισθήσεις το ανεπανάληπτο δώρο το οποίο η φύση τους χάρισε τη ζωή. Αλλά πάνω και πέραν κάθε άλλης φιλοσοφικής και ηθικής αξίας, πατώντας επί της γης, ατενίζοντας τον ουρανό και σκοπεύοντας προς την απόκτηση της ευδαιμονίας και μιας ανωτέρας συνειδήσεως εντός του σύμπαντος κόσμου και σε αρμονική συνήχιση με αυτού, διακήρυξαν το ιερότερο και μέγιστο περιεχόμενο αυτής ταύτης της ζωής του ανθρώπου, το καλόν καγαθόν. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Γκανάσο για την εμπεριστατωμένη του ομιλία. Έχει κατασκευάσει την υδραυλή και την αντλία του Κτησίβιου που ακούσαμε προηγουμένως. Αυτές και θα παρουσιάσει. Παρακαλείται ο κύριος Δήμαρχος για τα αποκαλυπτήρια. Εγώ θα τα κάνω έτσι. Το ένα έχει αποκαλυφθεί. Το μονόπολο του Πυθαγόρου δεν είναι. Καλησπέρα για από μένα, μιας και με σηκώσαν για τα αποκαλυπτήρια. Θέλω να εκφράσω 2-3 σκέψεις. Αποκαλύψαμε ένα έργο το οποίο δεν είναι του Δήμου, έτσι, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Συνήθως δεν κόβω κορδέλες και δεν κάνω αποκαλυπτήρια. Για να μην παρεξηγηθούμε λοιπόν ότι ο Δήμος έφτιαξε την Ύδραυλη. Ως αστείο αυτό. Θα μου επιτρέψετε να πω 2-3 πράγματα, αγαπητέ κύριε Γκανάσο και αγαπητοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι. Άκουσα μια καταπληκτική ομιλία και ομολογώ ότι έμαθα και πολλά πράγματα τα οποία δεν τα γνώριζα. Εδώ στην Άσκρη ο Σύλλογος Φιλοπροόδων, ο Ισίωδος, μας έχει συνηθίσει σε τέτοιου είδους εκδηλώσεις όπου φεύγουμε λίγο πιο σοφοί. Και αυτό πράγματι είναι ένα δείγμα, ίσως παραπέμπει και στις αρχαίες ρίζες εδώ, όπως είπατε κύριε Γκανάσο, στον τόπο που περπάτησαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Από αυτή την άποψη λοιπόν είμαστε τυχεροί που και ο Ισίωδος δραστηριοποιείται, ο Σύλλογος, σε αυτόν τον τόπο και όλοι όσο μπορούμε βοηθάμε. Ωστόσο, ο Παναγιώτης Στέφος κατασκεύασε την Ύδραυλη και την παρουσιάζει για πρώτη φορά εδώ, στην Άσκρη Βιωτία, στην πατρίδα του Ισίωδου και του μεγάλου μηχανικού και εφευρετή της αρχαιότητας του Κτησίβιου.
κύριοι, αγαπητοί προσκεκλημένοι, μαζί μας ήταν η κυρία Τσοκανή Χαρίκλια, επίκουρη καθηγήτρια μουσικής και επικοινωνίας Παντίου Πανεπιστημίου, ο πτέραχος κύριος Νόκας, ο πρόεδρος των Βιωτών Συγγραφέων κύριος Στασιόπουλος, ο καθηγητής της νομικής κύριος Πάρης Βαρβαρούσης. Ευχαριστούμε τη Χαρά Πέπα και τη Χρύσα Καλατζή για τα κείμενα, τους εκλεκτούς προσκεκλημένους που μας τίμησαν με την παρουσία τους, όλους εσάς που μας παροτρύνετε να συνεχίσουμε.